Ψαλμός ένατος. Εξομολογήσομαι εσύ, Κύριε, εν όλη καρδία μου, διηγήσομαι πάντα τα θαυμάσια σου. Εφρανθήσομαι και αγαλιάσομαι εν σύ, ψαλώ το ονόματί σου ύψιστε. Εν το αποστραφήνε των εχθρών μου εις τα οπίσω, ασθενήσουσι και απολούνται από προσώπου σου, ότι επίησα στην κρίση μου και την δίκην μου, εκάθισας επί θρόνου ο κρίνων δικαιοσύνην. Επετίμησας έθνεση και απόλετο ο ασεβής. Το όνομα αυτού εξήλιψας εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Του εχθρού εξέλιπον ερομφέ εις τέλος και πόλεις καθήλες. Απόλετο το μνημόσυνον αυτού μετήχου και ο Κύριος εις τον αιώνα μένει. Ητήμασεν εν κρίση των θρόνων αυτού και αυτός κρινεί την οικουμένην εν δικαιοσύνη, κρινεί λαούς εν ευθύτητη. Και εγένετο Κύριος καταφυγή το πένητη, βοηθός εν ευκαιρίες εν θλίψεση. Και ελπισάτωσαν επισή οι γινώσκοντες το όνομά σου, ότι ούκ εγκατέλειπες τους εξητούντας σε Κύριε. Ψάλατε το Κυρίο το κατοικούντι εν Σιών, αναγγείλατε εν της έθνεση τα επιτιδεύματα αυτού, ότι εξητών τα αίματα αυτών εμνίστη, ούκ επελάθετο της κραυγής των πενήτων. Ελέησον με, Κύριε, είδε την ταπείνωσήν μου εκ των εχθρών μου, ο υψών με εκ των πυλών του θανάτου, όπως αν εξαγγείλω πάσα στα ενέσεις σου εν τες πύλες της θυγατρός Σιών. Αγαλιασόμεθα επί το σωτηρίο σου. Ενεπάγησαν έθνη εν διαφθορά ή επίησαν. Εν παγίδι ταύτη ή έκρυψαν, συνελήφθη οπούς αυτών. Γινώσκεται Κύριος κρίματα ποιών. Εν της έργης των χειρών αυτού συνελήφθη ο αμαρτωλός. Αποστραφήτωσαν οι αμαρτωλοί στον άδειν, πάντα τα έθνη τα επιλανθανόμενα του Θεού, ότι ούκ εις τέλος επιλιστήσεται ο πτωχός, η υπομονή των πενήτων ούκ απολύται εις τέλος. Ανάστηθη, Κύριε, μη κρατεούς το άνθρωπος, κριθήτως αν έθνη ενώπιόν σου. Κατάστησον, Κύριε, νομοθέτην επ' αυτούς, γνώτος αν έθνη ότι άνθρωποι εισήν. Ινατί, Κύριε, αφέστηκας μακρόθεν, υπεροράσεν ευκαιρίες εν θλίψεσιν. Εν το υπερηφανεύεστε τον ασεβή, εμπειρίζεται ο πτωχός. Συλλαμβάνονται εν διαβουλίης εις διαλογίζονται. Ότι επενείται ο αμαρτωλός εν τες επιθυμίες της ψυχής αυτού και ο αδικών εν ευλογείται. Παρόξυνε τον Κύριον ο αμαρτωλός. Κατά το πλήθος της οργής αυτού ούκ εξητήσει. Ούκ έστειν ο Θεός ενώπιον αυτού. Βεβηλούνται εωδοί αυτού εν παντή καιρό. Αντανερείτε τα κρίματά σου από προσώπου αυτού, πάντων των εχθρών αυτού κατακυριεύσει. Είπε γάρ εν καρδία αυτού, ου μη σαλευθώ από γενεάς εις γενεάν άνευ κακού. Ου αρά στο στόμα αυτού γέμη και πικρίας και δόλου, υπό την γλώσσαν αυτού κόπος και πόνος. Εγκάθητε εν έδρα μεταπλουσίων, εν αποκρύφης του αποκτήνε αθώων. Η οφθαλμή αυτού εις τον πένητα αποβλέπουσιν. Ενεδρεύει εν αποκρύφω ως λέον εν τη μάδρα αυτού. Ενεδρεύει του αρπάσε πτωχών. Αρπάσε πτωχών εν το ελκύσε αυτόν. Εν τη παγίδι αυτού ταπεινώσει αυτόν. Κύψει και πεσείτε εν το αυτόν κατακυριεύσε των πενήτων. Είπε γάρ εν καρδία αυτού. Επιλέλιστε ο Θεός. Απέστρεψε το πρόσωπον αυτού του μη βλέπειν εις τέλος. Ανάστηθη, Κύριε ο Θεός μου, υψωθεί το ηχείρ σου, μη επιλάθη των πενήτων σου εις τέλος. Ένε κεν τίνος παρόργησεν ο ασεβής των Θεών, είπε γάρ εν καρδία αυτού, ούκ εξητήσει. Βλέπεις ότι σύ πόνων και θυμών κατανοείς του παραδούνε αυτόν ισχύρα σου. Σύ εγκαταλέλειπτε ο πτωχός, ορφανό σύ ήστα βοηθός. Σύντριψον των βραχίωνα του αμαρτωλού και πονηρού, ζητηθήσετε η αμαρτία αυτού και ουμή ευρεθεί. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος, απολύστε έθνη εκ της γης αυτού. Την επιθυμίαν των πενήτων εισήκουσε Κύριος, την ετοιμασίαν της καρδίας αυτών προσέσχε το ούσου. Κρίνε ορφανό και ταπεινό, ή να μη προσθεί έτη του μεγαλαυχήν άνθρωπος επί της γης.